Γεια σας παιδιά, Captain Hector εδώ και σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Κάτι που δεν είναι συνηθισμένο, αλλά είναι ωραίο για μένα. Σήμερα θα παίξουμε με γκράφιτι. Σπρέι. Λοιπόν, για όσους ρωτάνε, Έκτορα, γκράφιτι, εσύ gaming video δεν κάνεις? Ναι. Αλλά είπα να κάνω κάτι διαφορετικό, ρε παιδί μου. Το κινητό μου δεν είναι στα καλά του και πρέπει να κάνω ένα βίντεο. Οπότε, ας ξεκινήσουμε με αυτό. Color spray. Να πω εδώ πέρα τα γράμματα. Λοιπόν. Γιατί το έκανα αυτό, τέλος πάντων. Λοιπόν, έχω δύο χαρτιά. Γιατί αν βάψω το τραπέζι τώρα, δεν θα ξέρω, θα πάθω. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πάμε. Λοιπόν, να το, όσο να βλέπετε. Εντάξει, ασημή είναι το σπρέι. Από το γλύψα τώρα αυτό δεν μπορώ. Τέλος πάντων. Τέλειο. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να κάνω κάτι καλό τώρα. Μισό. Τι να κάνω. Ωραία. Αριστούργημα, μάμα μία. Αριστούργημα. Να το, αφηρημένη τέχνη. Τέχνη. Πάμε κι άλλο. Γιατί όχι. Όταν στεγνώνει γίνεται ακριβώς ασημή. Δηλαδή, πώς βάχουνε τα μετάλλια, ας πούμε, που είναι ασημεία. Μπορεί να σημεί και καλά, δεν είναι ασημή. Είμαι σίγουρος ότι τι χαλάνε, σπαταλάνε χρυσό και ασήμι για να φτιάξουν μετάλλια. Όχι, υπάρχει κι άλλη λύση. Να, θα πάρετε ένα σπρέι και θα πάρετε το μετάλλιο έτσι και θα αρχίσετε. Θα αρχίσετε. Έλα, έτσι. Και μετά, να τώρα παιδιά, το μετάλλιό μου. Και καλά, έχω μετάλλιο εγώ. Μετάλλιο έχω. Εγώ μετάλλια έχω. Μετάλλια έχω. Πολλά. Τέλος πάντων. Θα μου πέσει. Ρε φίλε. Μ' αρέσουν τα σπρέι. Να, αυτό κάνεις μόνο. Πρώτη φορά κάνω τόσο καλό γκράφιτι. Ρε. Καλό δεν είναι. Για αρχάριος καλό δεν είναι. Πείτε μου, γράψτε μου κάτω στα comments. Καλό δεν είναι για αρχάριος. Τώρα θα μου λέτε τι σκατά είναι αυτό. Ούτε καν καλό. Τέλος πάντων. Ξεκινάμε. Μισό λεπτό. Τι θα κάνω τώρα? Βάφει. Δεν βάφει ρε παιδιά. Ωραία. Λοιπόν. Συνεχίζουμε. Δυνατά. Θα κάνω τώρα. Τι να κάνω? Θα κάνω μια καρδιά. Γιατί είναι το πιο εύκολο απ' όλα. Λοιπόν. Να μην το δει και η μαμά μου. Να τι. Μισό λεπτό, γιατί θα τσακιστεί έτσι. Είναι η χειρότερη καρδιά που έχω φτιάξει ποτέ, αλλά καλό είναι. Λοιπόν, επειδή δεν έχω χρόνο και όπως βλέπετε, βασικά, πού να φαντάζεστε, αλλά τώρα είναι αργά, δεν είναι
νωρίς, ας πούμε. Τα βίντεο μου τα κάνω πολύ νωρίς. Τώρα είναι 7 η ώρα, 8. Πού να δω. Τέλος πάντων, αυτό εδώ θα το κρατήσω ενθύμιο. Να σκουπίζω κιόλας. Όχι, θα το κρατήσω ενθύμιο αυτό εδώ πέρα. Και ξέρετε, το πρώτο μου graffiti που το δείχνω στο YouTube. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε πολύ. Κάντε ένα subscribe, ένα like, ένα share. Και φυσικά μην ξεχάσετε να πατήσετε και το καμπανάκι, αλλά πρώτα να κάνετε εγγραφή. Α, και να μην ξεχάσω. Αν θέλετε κι άλλο βίντεο με spray, γράψτε κάτω στα comments και θα δω τι θα γίνει. Τέλος πάντων, bye!